Μέσα από τις έντονες πολιτικές και πολεμικές συγκρούσεις των πρώτων δεκαετιών του 20ου αιώνα, το νεοελληνικό κράτος επεκτείνεται, δημιουργώντας τη Μεγάλη Ελλάδα των 5 θαλασσών και των 2 υπήρων. Ωστόσο, μετά τη γέννηση της Νέας Τουρκίας και τις εξελίξεις στο εσωτερικό της Ελλάδας, νέος πόλεμος ξεσπά στην Μικρά Ασία. Καταλήγει στην τραγική ήττα της Ελλάδας το 1922, που έμεινε στην ελληνική ιστορία σαν μικρασιατική καταστροφή και οδήγησε σε μία ακόμη μεγαλύτερη τραγωδία, την ανταλλαγή πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Το Νοέμβριο του 1925, όταν πια έχουν ολοκληρωθεί οι μεταπολεμικές ρυθμίσεις, το National Geographic δημοσιεύει ένα εκτεταμένο άρθρο που παρουσιάζει την επιτομή των συγκλονιστικών γεγονότων των προηγούμενων χρόνων. Τίτλος του «Η μεγαλύτερη μετακίνηση των πληθυσμών της ιστορίας» και συγγραφέας του ο Melville Chater, απεσταλμένος του National Geographic στην περιοχή και αυτόπτης μάρτυρας των γεγονότων. Η εξιστόρησή του, που περιστοιχίζεται από δεκάδες αυθεντικές φωτογραφίες εποχής, αποτελεί μια μοναδική πηγή πληροφόρησης από έναν ανεξάρτητο, αυτόπτη μάρτυρα. Μια αφήγηση που φωτίζει με το διαβιέστερο τρόπο τα γεγονότα που χάραξαν την ιστορία των δύο λαών στις επόμενες δεκαετίες. Στα τέλη του καλοκαιριού του 1922, καθώς το ατμόπλοιό μου έπλεε ανάμεσα σε 2 μεγάλα ακρωτήρια στην είσοδο του κόλπου της Σμύρνης, την ώρα που ο ήλιος σκαρφάλωνε στο βουνό Πάγος, πολύ λίγο συνειδητοποιούσα ότι η αυγή που αντίκριζα έμελε να είναι μία από τις τελευταίες που θα ανέτελαν πάνω από την αρχαία Σμύρνη. Όταν βγήκαμε στη στεριά, στην κατάμεστη από πλοία προκυμαία, η συντροφιά μου και εγώ έπρεπε να περάσουμε μέσα από καραβάνια με καμήλες και από στενά σοκάκια που από πάνω τους κρέμονταν τα αντικριστά μπαλκόνια των σπιτιών, από τα οποία οι ένοικοι μπορούσαν σχεδόν να ανταλλάξουν χειραψία. Μία ανάβαση στην ψηλότερη κορυφή του πάγου, με τα μισογκρεμισμένα τείχη της αρχαίας οχύρωσης, μας πρόσφερε τη θέα ενός μεγάλου άβακα με τις επιμελώς διαχωρισμένες συνοικίες της Σμύρνης. Η τούρκικη ξεχώριζε από τους μιναρέδες και τα κυπαρίσια της, η φράγκικη από τις θαυμάσιες κατοικίες της, ενώ η ελληνική και η αρμένικη από την πυκνή δόμηση και το εκπληκτικό πλήθος των μικρομάγαζων. Ένα πανόραμα από κόκκινες στέγες και ολόγυρα η απέραντη απαλή καμπύλη του γαλάζιου της θάλασσας που εκτινόταν ανάμεσα στις ακτές που αγκάλιαζαν τον κόλπο. Με το διωγμό του 1922 όμως, άρχισε αυτό που δικαίως μπορεί να θεωρηθεί ως το πιο μακρύ, το πιο θεαματικό οδηπορικό στην ιστορία. Πρόκειται για την αναγκαστική μετακίνηση 1.300.000 χριστιανών και 500.000 Μωαμεθανών και στις 2 ακτές του Αιγαίου. Οστικές δυνάμεις επισορεύονταν αργά μέσα στους αιώνες, ώσπου ξαφνικά αυτά τα παλιροϊκά ανθρώπινα κύματα σηκώθηκαν και ξέσπασαν τελικά στις ακτές του.
Η ανάκαμψη της Τουρκίας μετά την ήττα της στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και ο επακόλουθος τρίαμβός της επί των Ελλήνων στη Μικρά Ασία ήταν οι αιτίες αυτής της μεγάλης μετακίνησης που τελικά πήρε τη μορφή ενός διακανονισμού ανταλλαγής φυλετικών μειονοτήτων, σύμφωνα με ειδικούς όρους και τελώντας υπό την υψηλή επίβλεψη της κοινωνίας των εθνών. Ωστόσο, τα πρώτα επεισόδια του δράματος της ανταλλαγής έμελαν να παιχτούν με την υπόκρουση των κανονιών, το κροτάλισμα των πολυβόλων και με φόντο τις φλόγες από το ολοκαύτωμα της Σμύρνης. Ας τραβήξουμε μια τελευταία φωτογραφία από τη Σμύρνη, είπαμε πριν αρχίσουμε την κατάβαση. Ίσως ήταν όντως η τελευταία. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει τελειώσει. Οι συμμαχικές δυνάμεις, γνωστές ως Αντάντ, δηλαδή η Γαλλία, η Αγγλία, η Ρωσία, η Ιταλία και εν μέρει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, είναι οι νικητές απέναντι στη Γερμανία και τους συμμάχους της, Αυστρο-Ουγγαρία, Βουλγαρία και Οθωμανική Αυτοκρατορία. Μετά από 4 χρόνια αιματηρών πολέμων, οι συμμαχικές δυνάμεις βγαίνουν νικήτριες και διοργανώνουν το Συνέδριο της Ειρήνης για να επιληθούν οι διαφορές και εκκρεμότητες που προέκυπταν μεταξύ νικητών και ηττημένων. Το συνέδριο ξεκίνησε τον Ιανουάριο του 1919 και διήρκησε ως την 21η Ιανουαρίου του 1920 με μικρές διακοπές. Σε αυτό το συνέδριο, 5 σημαντικές συνθήκες, εκ των οποίων 2 αφορούσαν και την Ελλάδα, προετοιμάστηκαν και υπογράφθηκαν στη συνέχεια. Η πρώτη συνθήκη που υπογράφθηκε ήταν αυτή των Βερσαλλιών, που διακανόνιζε τις διαφορές με την ηττημένη Γερμανία, τη μεγαλύτερη από τις δυνάμεις των αντιπάλων. Οι 4 μεγάλοι, ο David Lloyd George, πρωθυπουργός της Αγγλίας, ο George Clemenceau, πρωθυπουργός της Γαλλίας, ο Woodrow Wilson, πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και ο Vittorio Orlando, πρωθυπουργός της Ιταλίας, ήταν οι κυρίαρχοι διπλωμάτες του συνεδρίου. Οι αποφάσεις τους επιβλήθηκαν στους ηττημένους. Η Ελλάδα είχε μπει στον πόλεμο μετά την αποχώρηση του Κωνσταντίνου από την εξουσία και ο ρόλος του Ελευθέριου Βενιζέλου στο συνέδριο δεν ήταν εύκολος. Παρά τα αυτά, το ζήτημα της Δυτικής Θράκης βρήκε διευθέτηση με τη συνθήκη του Νεϊγή, κατά την οποία η διοίκηση μεταφέρθηκε στην Αντάντ, που τη μεταβίβασε αυθημερών στην Ελλάδα. Έτσι, η Βουλγαρία εγκαταλείπει την περιοχή ανατολικά του Νέστου μέχρι τον Εύρο, που παραχωρήθηκε στην Ελλάδα. Το Μάιο του 1919, ο Αγγλικός στρατός βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη και τα αγγλικά πλοία, καθώς και των υπολείπων συμμάχων, εποπτεύουν τα αποστρατικοποιημένα στενά των Δαρδανελίων. Το θρυλικό Αβέροφ της Ελλάδας φτάνει στο Βόσπορο. Με απόφαση της Αντάντ, το Μάιο του 1919, τα ελληνικά στρατεύματα αποβιβάζονται στη Σμύρνη. Η συνθήκη των Σευρών, που έκανε πράξη τη μεγάλη ιδέα, έλαβε χώρα κοντά στο Παρίσι την 10η Αυγούστου του 1920 και παραχωρούσε στην Ελλάδα τη Δυτική και Ανατολική Θράκη, τα νησιά Ήμβρο και Τένεδο, επικύρωνε την κυριαρχία της στα άλλα νησιά του Αιγαίου που κατήχε από το 1913 και εμπιστευόταν τη διοίκηση της περιοχής της Σμύρνης στο ελληνικό κράτος με ρόλο τοποτηρητή για τη δημόσια τάξη στην Ιωνία. Οι κάτοικοι της περιοχής μετά από 5 έτη θα έκαναν δημοψήφισμα αν